Καλημέρα και πάλι. Μετά από την μικρή καθυστέρηση που είχαμε, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Οπότε θα σας καλωσορίσω και επίσημα στο Trend Stage του 100% Hotel Show. Ξεκινάμε τη σημερινή τελευταία μέρα της εκδήλωσης με μια παρουσίαση αναφορικά με τις ταξιδιωτικές τάσεις του 2025. Και έχω μαζί μου την κυρία Μπαρμπαγιάννη από το Ιτούριο, οπότε θα ξεκινήσει εκείνη να μας λέει έτσι όλα αυτά τα ενδιαφέροντα πράγματα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Σε ευχαριστώ πολύ, Αλεξάνδρα. Καλημέρα. Μας συγχωρείτε για τη μικρή καθυστέρηση. Ωραία. Ονομάζομαι Ελένη Μπαρμπαγιάννη και εκ μέρους της Ιτουρή χαιρόμαστε που συμμετέχουμε και φέτος στο Hotel Show. Έχουμε αφήσει τσάντες στις καρέκλες, τις οποίες είναι δωράκια για εσάς. Μπορείτε να τις πάρετε φεύγοντας. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας πω λίγα λόγια για τον εαυτό μου, γιατί κι εγώ όταν παρακολουθώ σεμινάρια μου αρέσει να γνωρίζω λίγα για τον ομιλητή ή την ομιλήτριά μου. Είμαι αριστούχος απόφοιτη του New York University στη Νέα Υόρκη, όπου σπούδασα Communication και Media Studies. Στη συνέχεια ξεκίνησα την επαγγελματική μου καριέρα ως παραγωγός σε μια διαφημιστική εταιρεία στη Νέα Υόρκη. Και έπειτα δούλεψα για εταιρείες παραγωγής, έκανα διαφημιστικά, ταινίες μικρού μήκους και μεγάλου μήκους, καθώς και documentaries. Στην Ιτούρη είμαι τα τελευταία 7 χρόνια και είμαι account manager, όπου διαχειρίζομαι περίπου 130 βίλες. Υπάρχει ένα μικρό bio και στο Hotel Show, στο site, για λίγα παραπάνω λόγια. Θα ξεκινήσουμε με τις 10 ταξιδιωτικές τάσεις. Θέλω να σας εξηγήσω γιατί διάλεξα το σημερινό θέμα. Θεωρώ σημαντικό να παρακολουθούμε τις ταξιδιωτικές τάσεις στον κλάδο μας, ώστε να μπορούμε να εντοπίζουμε ευκαιρίες οι οποίες γεννιούνται από αυτές. Όσο αφορά την συναισθηματική νοημοσύνη, που είναι το δεύτερο σκέλος του θέματος, σε μια εποχή όπου το AI κυριαρχεί, AI, Artificial Intelligence, τεχνητή νοημοσύνη, θεώρησα ενδιαφέρον να ακουμπήσουμε και στο EI, Emotional Intelligence, συναισθηματική νοημοσύνη. Θα προχωρήσουμε και θα ήθελα να σας πω, επειδή η μητρική μου γλώσσα είναι τα αγγλικά, η παρουσίαση θα είναι στα ελληνικά, την κατανόησή σας για τυχόν μικρολαθάκια ή αλλαγή της γλώσσας. Η πρώτη τάση, λοιπόν, είναι το blended travel. Τι είναι το blended travel? Το blended travel είναι η τάση που συνδυάζει την εργασία και την αναψυχή. Είναι σε άνοδο, είναι μια ισχυρή δύναμη. Και οι σύγχρονοι business travelers συνδυάζουν την εργασία και την αναψυχή πλέον καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού τους. Δηλαδή, δεν το χωρίζουν ανά ημέρες. Όλη μέρα, business and pleasure. Μία άλλη μορφή pro-COVID ήταν το pleasure. Το pleasure είναι business and leisure, pleasure, το οποίο ξεκινάγανε με ένα επαγγελματικό ταξίδι και το παρατείνανε για τις προσωπικές τους διακοπές. Αυτή είναι μία άλλη μορφή. Και τα δύο θεωρούνται όλα υπό την κατηγορία του blended travel. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό να δούμε, και το βλέπουμε στο γράφημα εδώ, είναι ότι το 45% των εταιριών έχει παρατηρήσει αύξηση στα αυτά τα μοτίβα ταξιδιών. 45% βλέπουν άνοδο της θέλησης του εργαζόμενου και οι ίδιοι το προτιμάνε σε σχέση με άλλες pro-COVID γενιές, όπου ήταν πιο χαμηλά το επίπεδο. Άντρες-γυναίκες, διαφορά. Υπάρχει μεγάλη διαφορά στον τρόπο που κάθε φύλο ενσωματώνει το προσωπικό χρόνο με την εργασία και στο παραπάνω γράφημα βλέπουμε ότι οι άντρες, που είναι η μαύρη μπάρα, σε σχέση με τις γυναίκες, που είναι η μπλε μπάρα, παράτεινε τα επαγγελματικά ταξίδια για λόγους αναψυχής. Συγκεκριμένα, 69% των αντρών παράτεινε το ταξίδι σε σχέση με το 31% των γυναικών.
Θέλω να αλλάξω την κυρία Πάνο. Ευχαριστώ πολύ. Το blended travel είναι δημοφιλής στις γυναίκες στις ηλικίες 25 με 44, που υποδεικνύουν οι δύο πιο υψηλές μπάρες, η δεύτερη και η τρίτη. Και αυτό μειώνεται με την ηλικία μετά τα 45. Το blended travel αναμένεται να φτάσει στα 3,5 δισεκατομμύρια μέχρι το 2033 και αυξήθηκε τα τελευταία χρόνια για δύο κυρίους λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι η αύξηση της απομακρυσμένης εργασίας και ο δεύτερος λόγος είναι η επιθυμία για ισορροπία ανάμεσα στην επαγγελματική και την προσωπική ζωή. Κάτι που επιθυμεί και ο εργαζόμενος, αλλά και ο εργοδότης. Σύμφωνα με το Global Business Travel Association, περίπου το 60% των επαγγελματιών ταξιδιών θα κάνει blended travel τον τελευταίο χρόνο. Όπως είπαμε και νωρίτερα, είναι μια ισχυρή τάση. Σύμφωνα με μια έρευνα που βρήκα της Skift και της Navan, αποκάλυψε ότι το 68% των business travelers σχεδιάζει να προσθέσει προσωπική μέρα σε ένα επαγγελματικό ταξίδι. Αυτό το concept του blended travel υπήρχε και προ-πανδημίας. Απλώς τώρα έχει φτάσει στα προηγούμενα επίπεδα, αλλά το έχει ξεπεράσει. Υπάρχει ενεργή υποστήριξη των εταιριών για αυτή την πρακτική και αυτό που μου έκανε ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον και θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι ότι σε μια άλλη έρευνα του Crown Plaza Hotel and Resorts είδανε ότι το 59% των millennials και Gen Z, millennials είναι 20 με 43 ετών, είναι αυτές οι δύο κατηγορίες, λένε ότι θα προτιμούσαν να δουλέψουν για μια εταιρεία η οποία υποστηρίζει αυτό το blended travel και τα ταξίδια. Οπότε, όχι μόνο είναι ανερχόμενο και το θέλουν όλοι, αλλά είναι και ακόμα κάτι που θέλουν και οι νέοι που μπαίνουν στο χώρο εργασίας. Βάσει αυτής της τάσης, λοιπόν, γεννιέται μια ευκαιρία για εμάς να εκμεταλλευτούμε. Ποια είναι αυτή η ευκαιρία? Πάω πίσω. Συγγνώμη για το περαδόθε. Είναι εργονομική χώρη εργασίας και γρήγορο ίντερνετ. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε αναγκαστικά στο κατάλημά μας ή στη σουίτα του ξενοδοχείου μας ένα ξεχωριστό χώρο, εννοείται. Απλώς να υπάρχει ένα άνετο μεγάλο τραπέζι, εργονομική καρέκλα, μπρίζες για φόρτιση των λάπτοπ. Αυτό μπορεί να γίνει με μία φωτογραφία, αλλά εννοείται ότι πρέπει να τονιστεί και στα κείμενα, και στις περιγραφές μας και στα amenities, στο Airbnb, τι κάνουμε. Υπάρχει ειδικό κουμπί που μπορείτε να το πατήσετε. Συγκεκριμένα στην Airbnb είναι Workspace. Αυτό είναι το blended travel. Και πάμε στην επόμενη τάση, που είναι the woman traveler, η γυναίκα ταξιδιώτης. Είναι κυρίαρχη δύναμη στον τουρισμό. Αντιπροσωπεύει το 64% των παγκόσμιων ταξιδιωτών. Η μπλε γραμμή είναι το ποσοστό των γυναικών που ταξιδεύει σε σχέση με τους άντρες, που είναι 36%. Οπότε, οι εταιρείες θα πρέπει να προσαρμόζονται στις ανάγκες και στις προτιμήσεις των γυναικών, προκειμένου να διατηρήσουν την ανταγωνιστικότητά τους. Οπότε βλέπουμε ότι οι γυναίκες ταξιδεύουν πιο πολύ από τους άντρες, αλλά και σε δεύτερη πιο σημαντικό είναι ότι είναι οι key decision makers. Είναι αυτές που βγάζουν τις αποφάσεις. Αποτελούν τους κύριους φορείς αποφάσεων στο κομμάτι του ταξιδιού και διαμορφώνουν γενικά τον παγκόσμιο τουρισμό. Γιατί? 82%, έρευνα έδειξε, το 82% των ταξιδιωτικών αποφάσεων λαμβάνονται από γυναίκες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά το 75% των προαιρετικών δαπανών εννοούμε ψώνια, εστιατόρια, ταξίδια, πάλι το κάνουν οι γυναίκες. Οι γυναίκες αποφασίζουν βάσει γνώμονα δύο πραγμάτων, έδειξε η έρευνα. Οι πρώτες δύο μπάρες είναι, πρώτο, συστάσεις και δεύτερον, προηγούμενες εμπειρίες. Άρα, οι γυναίκες είναι repeater guests
και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να ξαναέρθουν. Το 75% των γυναικών ταξιδεύει σε προορισμό που έχει ξαναεπισκεφτεί. Για όσες γυναίκες βρίσκονται εδώ, μπορείτε να το σκεφτείτε από τη δική σας προσωπική εμπειρία και τα δικά σας ταξίδια και φαντάζομαι ότι όλοι θα συμφωνείτε και θα ξέρετε ότι αυτό όντως ισχύει και σε προσωπικό επίπεδο. Η γυναίκα έχει ικανότητα για οργάνωση, το γνωρίζουμε όλοι. Οπότε είναι early bird planners, κάνουν έγκυρα τις κρατήσεις τους. Στο διάγραμμα που βλέπουμε, οι τελευταίες 3 στήλες είναι οι κρατήσεις που γίνονται από πάνω από 90 μέρες μέχρι 30 μέρες πριν, όπου η μπλε μπάρα που υποδεικνύει την γυναίκα είναι πιο αυξημένη σε σχέση με τη μαύρη μπάρα που είναι ο άντρας. Άρα οι γυναίκες κάνουν κρατήσεις και εξασφαλίζουν πτήσεις και καταλύματα 30 με 60 μέρες πριν και αυτό υπογραμμίζει την ικανότητά τους για την οργάνωση. Αυτή η προσέγγιση στον προγραμματισμό των ταξιδιών εξασφαλίζει πάντα να επιλέγουν τις καλύτερες διαθέσιμες επιλογές και τις τιμές. Οι γυναίκες αισθάνονται πάρα πολύ άνετα να κλείνουν ταξίδια μέσω social media, Instagram, Facebook, και εκμεταλλεύονται τις προσφορές που γεννιούνται από αυτές. Η μπλε μπάρα, που είναι η μπάρα που λέει ότι είμαι πολύ άνετη στο να κλείσω, δείχνει ότι οι γυναίκες είναι πολύ άνετες στο να κλείσουν μέσω social media, μέσα Instagram π.χ., σε σχέση με το 19% των αντρών που νιώθουν πολύ άνετα. Άρα οι γυναίκες νιώθουν πάρα πολύ πιο άνετα από τους άντρες να κλείσουν μέσω των social. Η ευκαιρία, λοιπόν, που θα πούμε σε σχέση με αυτή την τάση, την έχω συνδέσει με τα social media. Η ευκαιρία, λοιπόν, για εμάς είναι τα διαμερίσματά μας, τα ξενοδοχεία μας, τις βίλες μας, να τις βάλουμε στα social. Εδώ έχω ένα παράδειγμα από μία βίλα της Ιτούρη, η οποία έχει Instagram και έχει μπει στο link του bio, το site της βίλας, το οποίο πατάει ο επισκέπτης μας, βάζει τις ημερομηνίες του και κλείνει κατευθείαν από το site. Όταν υπάρχει αυτό το link, καλό είναι να υπάρχει το instant book στο site, δηλαδή να μην μπαίνουμε στο site και μετά λέμε στείλε inquiry, στείλε email για να κλείσεις. Καλό είναι να έχει ήδη ενεργοποιηθεί το instant book από το site για να δουλέψει αυτό και να πραγματοποιηθεί η direct κράτηση. Στην Ιτούρη έχουμε ένα καινούριο νεοσύστατο τμήμα, marketing, το οποίο σχεδιάζει και κάνει όλα τα social του καταλύματος. Πάμε στην επόμενη τάση. Κύριε Πάνο, ναι. Η επόμενη τάση που συνδέεται με την ευκαιρία της Women Travel είναι social media. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Okay. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πάνο. Ο αριθμός των χρηστών των social media έχει αυτή εδώ την αυξητική πορεία. Για όσους θυμούνται, το 2003, το MySpace, είχε κανείς MySpace, δεν είμαι σίγουρη. Λοιπόν, εκεί που είναι το πράσινο τοξάκι, είναι MySpace που δημιουργήθηκε τον Αύγουστο το 2023 και μετά το Φεβρουάριο του 2024 το Facebook. Οι χρήστες σε εκατομμύρια ήταν 227. Τώρα έχουμε φτάσει στα 5 billion, δισεκατομμύρια, 5 δισεκατομμύρια. Οπότε βλέπουμε την κατακόρυφη αύξηση. Και συνεχίζω. Εδώ δείχνουμε ένα χάρτη, παγκόσμιο χάρτη, που έχουμε τη χρήση των social media έναντι του συνολικού πληθυσμού. Χώρες όπως Βόρεια Ευρώπη, Ανατολική Ευρώπη, Νότια Ευρώπη και Αμερική έχουν τα μεγαλύτερα ποσοστά σε χρήστες του συνολικού πληθυσμού της κάθε χώρας. Η πιο μεγάλη είναι στην Βόρεια Ευρώπη με περίπου 82% του πληθυσμού
να είναι social media user. Το Instagram είναι πλέον το πιο δημοφιλής, αυτό έχει δείξει η έρευνα, και ανάμεσα σε χρήστες 16 με 24%, αυτή η πλατφόρμα, το Instagram, είναι η πιο αγαπημένη από όλες. Οπότε, πηγαίνοντας πίσω στην προηγούμενη ευκαιρία, θα δείτε ότι το Instagram είναι κάτι που πρέπει να κάνετε. WhatsApp δεύτερη, Facebook τρίτη. Απλώς, αυτό που μου έκανε εντύπωση, ο περισσότερος χρόνος που δαπανήθηκε σε social media όμως δεν ήταν το Instagram, ήταν το TikTok. Έχουν ένα τρελό αλγόριθμο βγάλει που σε θύζει και μένεις. 34 ώρες το μήνα είναι το average του TikTok. Σε δεύτερη θέση είναι το YouTube και σε τρίτη θέση είναι το Facebook. Κάτι άλλο πάρα πολύ ενδιαφέρον που πρέπει να δούμε για να δείτε την τάση και τη δύναμη του social είναι τα χρήματα που χρησιμοποιήθηκαν για διαφημιστικές δαπάνες και βλέπετε όλα είναι ανωδικά. Στο σύνολο είναι $1 τρισεκατομμύριο total ad spent, εκ των οποίων το 70% του $1 τρισεκατομμύριου ήταν για digital ads. Digital ads, 70%, άρα είμαστε στα 720 δισεκατομμύρια. Πάμε πάλι πίσω. Από αυτό το 1 trillion έχουμε αύξηση στο year-on-year change in total ad spent και αύξηση 3% στο digital ad spent. Ανωδική πορεία από το 2018 μέχρι σήμερα στα χρήματα που έχουν δαπανηθεί και βλέπουμε τη σταδιακή αύξηση, η οποία εννοείται ότι θα συνεχίσει και στο 2025. Τα social media ξεπερνούν τις επίσημες πλατφόρμες ως πηγή για τον προγραμματισμό ταξιδιών. Γενικά, οι επισκέπτες μπαίνουν για να πάρουν ιδέες, για να οργανώσουν ιδέες, επηρεάζονται πάρα πολύ από τα social media και δείχνει πλέον ότι τα social media channels είναι top πηγή για planning διακοπών. 32% πάνε στα social media σε σχέση με το 20% που πάνε στις επίσημες πλατφόρμες. Οπότε τα social media πλέον παίζουν σημαντικό ρόλο στην επιρροή των ταξιδιωτικών αποφάσεων. Υπάρχει και αυτή η άνεση που είχαμε πει νωρίτερα. Οι πρώτες δύο μπάρες, οι υψηλές, 34% νιώθει πάρα πολύ άνετα να κλείσει direct μέσω social media και το 30% είναι αρκετά άνετος να κλείσει. Άρα βλέπουμε πάνω από το 50%, οι περισσότεροι νιώθουν πολύ άνετα να μπουν μέσα στα social και να κλείσουν είτε από το Facebook είτε από το Instagram. Ένα πολύ μικρό ποσοστό, ένα μόνο 2% δεν νιώθει καθόλου άνετα. Οπότε η ευκαιρία που δημιουργείται αυτή την τάση είναι να δημιουργήσετε, αν δεν έχετε ήδη social, και όχι μόνο να τα δημιουργήσετε, αλλά μετά να μείνετε ενεργοί. Γιατί το να δημιουργήσουμε είναι ένα πράγμα. Πρέπει συνέχεια να ανεβάζετε. Τώρα θα το κάνετε εσείς, θα το κάνει το παιδί σας. Ενδεχομένως, ένα παιδί που είναι 18 χρονών να μπορεί να το τρέχει πολύ καλύτερα από εσάς, π.χ. αν δεν νιώθετε άνετοι να το κάνετε, ή να βάλετε κάποιον να σας το τρέξει, γιατί είναι πολύ σημαντικό να παραμείνετε ενεργοί, όχι μόνο να το δημιουργήσετε. Τάση νούμερο 4 είναι family travel. Κυριαρχεί στην αγορά. Τα οικογενειακά ταξίδια είναι πιο δημοφιλή, με το 50% των ταξιδιωτών να επιλέγουν να ταξιδέψουν με την οικογένειά τους. Η πρώτη μπάρα είναι η μπάρα που δείχνει τους ταξιδιώτες που ταξιδεύουν με την οικογένεια, είναι 50%. Σε δεύτερη θέση έρχονται τα ταξίδια με το σύντροφο σύζυγο, 30%. Το 14% είναι το solo travel, το οποίο είναι τα ατομικά ταξίδια, και ένα πολύ μικρό ποσοστό είναι τα ταξίδια με τους φίλους μας.
Είναι ένα αναπτυσσόμενο και ισχυρό τμήμα του τουρισμού, το οποίο μετά την πανδημία έχει παραμείνει σε πολύ ψηλά επίπεδα και οι οικογένειες δίνουν περισσότερο προτεραιότητα στο να περνούν χρόνο ταξιδεύοντας μαζί. Υπάρχουν δύο κυρίοι λόγοι γι' αυτό. Ο πρώτος λόγος είναι ότι θέλουν να ενισχύσουν τους οικογενειακούς δεσμούς τους και να δημιουργήσουν κοινές αναμνήσεις. Δίνουν όλο και περισσότερο χρόνο να περνούν μαζί και βλέπουμε την τάση στο γράφημα αυτό για την αύξηση του family travel από το 2004 μέχρι σήμερα. Οι οικογένειες προτιμούν χαλαρές διακοπές. 22% η πρώτη στήλη προτιμούν τις παραλίες. Δεύτερη θέση, επαρχίες, χωριά. Και στις υπόλοιπες θέσεις θα δούμε τύπου Disneyland, που είναι τρίτη θέση, Urban Center, πόλεις, μεγάλες πόλεις, skiing, μόνο 6%. Στρέφονται όλο και περισσότερο στις βίλες, γιατί απολαμβάνουν περισσότερο χώρο, ιδιωτικότητα και ευελιξία. Αυτή η τάση θα παραμείνει, γιατί βλέπουμε την επιθυμία για να διατηρηθεί και να αυξηθεί ο προϋπολογισμός του οικογενειακού ταξιδιού. Στο γράφημα που βλέπουμε, θα δούμε η πρώτη μπάρα δείχνει το 36% αναμένει να ξοδέψει περισσότερα χρήματα, 38% θα ταξιδέψει περίπου το ίδιο ποσό με την προηγούμενη χρονιά και ένα πολύ μικρό ποσοστό θέλει να μειώσει ή να παραλείψει εντελώς τα οικογενειακά ταξίδια. Οπότε αυτή είναι η τάση η οποία θα παραμείνει. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό, σε όσοι από εσάς έχετε καταλύματα, είναι ότι τα οικογενειακά ταξίδια συνήθως είναι multi-generational, είναι πολλών γενεών. Αυτό σημαίνει ότι είναι πολλά άτομα, δεν είναι η μαμά, ο μπαμπάς και τα παιδιά. Στην πρώτη στήλη, ένα 55% των οικογενειακών ταξιδιών αφορούν ταξίδια πολλών γενών, όπου μπαίνουν μέσα και πεθερές, και πεθεροί, και παιδιά, και γονείς. Έπειτα υπάρχουν τα extended trips, όπου ενδεχομένως είναι αδέρφια, θείες, ξαδέρφια. Και επίσης, αρκετά popular είναι να ταξιδεύει μία οικογένεια με μία άλλη οικογένεια. Δηλαδή, 4 ενήλικες, 4 παιδιά. Όλοι μαζί αυτοί, λοιπόν, κλείνουν καταλύματα και μένουν όλοι μαζί. Αυτό συνήθως το κάνουν γιατί υπάρχει κάποιο anniversary, κάποια γενέθλια, κάποιο σημαντικός λόγος, ή είναι οικογένειες πολλές φορές που ένας μένει εδώ, ένας μένει εκεί και βρίσκονται όλοι μαζί, έρχονται όλοι μαζί και κάνουν τις διακοπές τους σε ένα κοινό και βλέπονται, συναντιούνται και βλέπονται. Οι οικογένειες προτιμούν την αυτόματη κράτηση, οπότε εύχομαι όλοι να έχετε ενεργοποιήσει το Instant Book. Η μεγάλη πλειοψηφία προτιμά να σχεδιάζει και να τα κλείνει τα ταξίδια μόνη της, χωρίς πράκτορες. Αυτό φαίνεται στην πρώτη μπάρα, η οποία είναι το 65% προτιμά να τα κλείνει μόνο του, είναι μεγάλη πλειοψηφία, σε σχέση με το 18% που χρησιμοποιούν κάποιο πράκτορα για να τους κλείσει τα εισιτήρια και τις διακοπές τους. Η Airbnb κυριαρχεί στις κρατήσεις των vacation rentals. Έχει το 38% του market share. Σε δεύτερη θέση είναι η Booking.com. Και η VRBO και η Expedia έχουν το 7%. Ευκαιρίες, λοιπόν, που γεννιούνται από το family travel. Γνωρίζοντας ότι είναι μια τάση δυνατή, μια τάση που θα παραμείνει, όλοι ξέρουμε ότι πρέπει να έχουμε ανέσεις φιλικές προς τα παιδιά στους χώρους μας. Αυτό σημαίνει ένα παρκοκρέβατο για να κοιμάται το μωρά, ένα καρεκλάκι φαγητού. Αλλά βλέποντας λίγο παραπέρα, θα μπορούσαμε να βάλουμε π.χ. ένα καθισματάκι τουαλέτας και ένα σκαμπό να αυτοεξυπηρετείται το μικρό παιδάκι στην τουαλέτα. Θα μπορούμε να βάλουμε μια παιδική χαρά έξω, ένα χώρο μέσα στο σπίτι που είναι playroom, το οποίο μπορεί να παίζει
επιτραπέζια, ποδοσφαιράκι, hockey, air hockey, όλα αυτά, για να απασχολούνται τα παιδιά, να μην είναι συνέχεια στο κινητό και να μην είναι στο PlayStation. Αίθουσες παιχνιδιού, οι οποίες υπάρχουν στα καταλύματα, τα έχουν όλα αυτά πλέον. Και κάτι άλλο που μπορείτε να σκεφτείτε είναι ενδεχομένως προγράμματα επιβράβευσης για οικογένειες, κάποια έκπτωση στις οικογένειες για να ξανακλείσουν ή να κλείσουν γενικότερα μαζί με εσάς. Αλλά αυτό που ήθελα να τονίσω περισσότερο απ' όλα, αυτό που πρέπει να δούμε, επειδή υπάρχει μια πολύ δυνατή τάση, είναι να υπάρχει ασφάλεια στο σπίτι, στους εξωτερικούς χώρους, ειδικότερα στους εξωτερικούς χώρους. Γιατί τα δύο πράγματα που είναι πιο σημαντικά για τον family travel είναι το value for money και η ασφάλεια. Υπάρχουν τεχνικοί ασφαλείας που μπορούν να βοηθήσουν σε μεγάλους χώρους, ώστε να καλυφθούν ό,τι μικρό σημεία υπάρχουν στο χώρο που πιθανόν να χτυπήσει κάποιο παιδάκι. Τάση νούμερο 5 είναι solo travel, ατομικό ταξίδι. Γιατί solo travel? Γιατί το να ταξιδεύουμε μόνοι μας αλλάζει τη ματιά μας στον κόσμο. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για solo travel, γιατί έχει αυξηθεί λόγω των social media. Επίσης, οι ταξιδιώτες θέλουν να εξερευνήσουν την αυτονομία και την ανεξαρτησία στα ταξίδια τους. Είναι συνώνυμο της ελευθερίας. Φαντάζομαι ότι όλοι έχετε πάει σε κάποιο ταξίδι όπου είσαστε και κάποιος λέει «Μα πεινάω τώρα, πεινάω». Ή «Δεν μπορώ να περπατήσω άλλο, με πονάνε τα πόδια μου». Ή «Θέλω να μείνω στο ξενοδοχείο». Το solo travel σε βγάζει από όλα αυτά, γιατί μόνος σου αποφασίζεις, μόνος σου κλείνεις, μόνος σου πας. Επίσης, υπάρχει η επιθυμία για αυτοανακάλυψη. Και στο γράφημα που έχω συνδυάσει σε αυτό το slide, είναι η αυξανόμενη τάση για το Google Search του solo travel τα τελευταία χρόνια, στο οποίο θα δούμε και σε λίγο τι ποσοστό έχει αυξηθεί από το 2004. Ποιοι είναι οι solo travelers? Όλοι θα νομίζαμε ότι θα είναι οι κοσάριδες, αλλά δεν είναι. Είναι οι ταξιδιώτες άνω των 35 ετών και υπάρχει μία ισότητα ανάμεσα στο φύλο, ίσοι άντρες, ίσοι γυναίκες. Σε αυτή την στήλη είναι οι solo travelers, οπότε θα δείτε το 27% είναι ηλικίες 55 με 65 χρονών και στο μπλε η αύξηση σε σχέση με τους non-solo είναι 45 με 54. Άρα, από 35 μέχρι 65, αυτοί είναι οι solo travelers. Εδώ θα δούμε την αύξηση, συγκεκριμένα 236% από τον Απρίλιο του 2020 στο Google Search του Solo Traveler. Όλο και περισσότεροι δηλαδή ενδιαφέρονται για αυτό τον τύπο ταξιδιού. Το Solo Hashtag στο Instagram έχει συγκεντρώσει πάνω από 8,8 εκατομμύρια αναρτήσεις. Τι ευκαιρίες γεννούνται λοιπόν από το solo travel? Υπάρχουν ιδέες για ειδική τιμή μονόκλινου και επίσης η προώθηση των εμπειριών. Γιατί παρόλο που ο solo travel ταξιδεύει μόνος του, πάντα κλείνει experiences, εμπειρίες σε group. Όπου πάμε στην επόμενη τάση, που είναι experiences, εμπειρίες. Η Airbnb βγάζει 2 releases κάθε χρόνο. Μία είναι το φθινόπωρο και μία είναι το καλοκαίρι. Είναι το winter release και το summer release. Η Airbnb, λοιπόν, το Μάιο του 2025 θα βγάλει το summer release, το οποίο θα είναι τα experiences. Ο Brian Chesky, σε μία πρόσφατη interview που έκανε στο Skift Global Forum στη Νέα Υόρκη, είπε ότι οι experience are coming back in a much bigger way.
έχει δημιουργήσει, γιατί είχαν βγει τα experiences, αλλά τώρα θα τα κάνει revamp. Είναι ένα από τα πράγματα που θέλει να κάνει, γιατί η ιδεολογία της Airbnb είναι θα βγάζουν 2-3 πράγματα κάθε χρόνο, τα οποία θα τους βγάζουν $1 δισεκατομμύριο in revenue. Το experiences, λοιπόν, είναι ένα από αυτά, οπότε θα βγει με την μορφή σαν νέα κατηγορία, θα ονομάζεται Icons στην Airbnb και θα είναι κατηγορία, όπως βλέπετε πάνω αριστερά, Icons, εμπειρίες. Αυτές τώρα είναι εμπειρίες που είχαν ήδη βγει τώρα το Μάιο, οι οποίες είναι όλες sold out, παρεπιπτόντως, και θα φανερώνονται έτσι στην Airbnb. Θα δούμε τώρα κάτι πολύ ενδιαφέρον. Την μπλε γραμμή θα ήθελα να κοιτάξετε. Είναι οι καταναλωτικές δαπάνες σε αγαθά. Η μαύρη γραμμή είναι οι καταναλωτικές εμπειρίες και δαπάνες σε εμπειρίες όπως ταξίδια, αθλητικές εκδηλώσεις και ψυχαγωγία. Οπότε βλέπουμε μία τάση εμείς να θέλουμε να ξοδέψουμε περισσότερα χρήματα σε εμπειρίες παρά σε αγαθά. Το συγκεκριμένο είναι μία έρευνα που έχει γίνει στην Αμερική. Είναι US Consumer, αλλά θεωρώ ότι είναι μία τάση που υπάρχει παγκοσμίως και υπάρχει μεγάλη διαφορά από το 1960 μέχρι το 2023. Η αύξηση κάποια στιγμή έγινε το 90. Τα experiences έχουν σημασία. Τα θέλουν οι ταξιδιώτες. Έχουν μεγάλη σημασία για αυτούς. Η μεγάλη μπάρα δείχνει το 41% των ταξιδιωτών έχει πολύ σημαντική επιρροή και στο σύνολο, 1, 2, 3 μπάρες μας βγάζουν 74%, όπου πιστεύουν ότι τους προσθέτει και έχει μεγάλη αξία στα ταξίδια τους, η εμπειρία. Ευκαιρία, λοιπόν, έχουμε να σκεφτούμε, είναι για όσους εμάς θέλουν να συνδυάσουν ενδεχομένως μία εμπειρία μαζί με το κατάλημα. Θα την προωθήσει η Airbnb το Μάιο, βάζει επενδύσεις σε αυτό το κομμάτι, οπότε έχετε περίπου 6 μήνες να σκεφτείτε, να δημιουργήσετε, είναι ιδέες τώρα όλα αυτά που σας λέω, εμπειρίες τις οποίες θα θέλατε να κάνετε, οι οποίες θα είναι λίγο διαφορετικές. Δεν είναι ότι τώρα θα σας πάω να δείτε την Ακρόπολη. Δεν εννοούμε τέτοιες εμπειρίες. Είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι κάτι που θα γίνει το επόμενο εξάμηνο, οπότε έχετε αρκετό χρόνο να σκεφτείτε αν θα θέλετε να το εντάξετε ή να δημιουργήσετε κάτι εκ νέου παράλληλα με αυτό που κάνετε. Γιατί είναι μία τάση. Τάση νούμερο 7, η βιωσιμότητα. Οι ταξιδιώτες δίνουν ολοένα προτεραιότητα στη βιωσιμότητα και είναι πιο ευαισθητοποιημένοι περιβαλλοντικά. Συγκεκριμένα, σε μια έρευνα της Statista, το 83% των ταξιδιωτών παγκοσμίως πιστεύει ότι τα βιώσιμα ταξίδια είναι σημαντικά. Και είναι πρόθυμοι να πληρώσουν για τη βιωσιμότητα. Όχι μόνο δηλαδή δίνουν προτεραιότητα, αλλά θα θέλανε να πληρώσουν παραπάνω. Αυτό το γράφημα μας δείχνει διάφορες χώρες, Αμερική, Αγγλία, Αυστραλία, Κίνα και Ινδία. Θα ήθελα να προσέξετε τις υψηλές μπάρες, τις πρώτες 3, στις οποίες δείχνουν ότι οι ταξιδιώτες αυτών των χωρών πόσο σημαντικό είναι η βιωσιμότητα για αυτούς. Είναι αυξημένα σε σχέση με αυτούς που λένε ότι η βιωσιμότητα δεν είναι σημαντική για εμάς. Οπότε βλέπουμε ότι είναι σημαντική, αλλά απλώς είναι ένα πράγμα που πρέπει να γνωρίζετε. Ότι πρέπει να δείχνει το κατάλημα, να αποδεικνύει ότι είναι βιώσιμο.
με μία επίδειξη, πιστοποίηση. Δηλαδή, να λέμε ότι είμαστε πράσινοι, αλλά να το δείχνουμε κιόλας, όχι μόνο να το λέμε. Πρέπει να υπάρχει αυτή η πιστοποίηση, είτε γραπτός, είτε μία φωτογραφία, τα φωτοβολταϊκά, ό,τι είναι αυτό. Μπορεί να είναι ένα EV charger στο κατάλημα. Όλα αυτά δείχνουν ένα βιώσιμο κατάλημα και είναι πρόθυμοι να πληρώσουν για μία βιώσιμη επιλογή, αφού υπάρχει πιστοποίηση. Και θα το πάρω και λίγο διαφορετικά. Μπορεί εσείς να είστε βιώσιμοι και ο δίπλα να μην είναι βιώσιμος. Σίγουρα θα προτιμήσουν εσάς από τον άλλον αν έχετε παρεμφερή τιμή, είστε παρεμφερή σε κατηγορία. Οπότε μπορεί αναγκαστικά να μην πληρώσουν και παραπάνω, αλλά σίγουρα θα προτιμήσουν ένα βιώσιμο σπίτι, μια πράσινη πρακτική, ανακύκλωση, σε σχέση με κάποιον που δεν το αναφέρει καν. Η ευκαιρία, λοιπόν, που γεννιέται από αυτό είναι καταλύματα φιλικά προς το περιβάλλον και πράσινες πρακτικές. Τάση νούμερο 8. Wellness travel. Είναι ταξίδια ευεξίας. Είναι ένα ανερχόμενο trend και όλα αυτά τα ταξίδια είναι ταξίδια που σχετίζονται με την επίδειξη διατήρησης και βελτίωσης της προσωπικής μας ευημερίας. Παραδείγματα. Spa retreat, yoga retreat, για αδυνάτισμα, για meditation, για detox, για spiritualness. Αυτά είναι όλα μέσα στο φάσμα του wellness και της ευεξίας. Υπάρχει μια προβλεπόμενη αύξηση από το Global Wellness Institute, όπου προβλέπει την ετήσια ανάπτυξη του τουρισμού ευεξίας να συνεχίσει ανωδικά τα επόμενα χρόνια. Στη δεύτερη μπάρα βλέπουμε μία αύξηση που υπολογίζουν περίπου ένα 16% αύξηση σε αυτό το κομμάτι τουρισμού. Είναι δύο τύποι wellness. Ο πρώτος είναι, ο πρωτεύων έχει κύριο κίνητρο να πάει στον προορισμό του για την ευεξία. Δηλαδή, πάω για το yoga retreat και όλη μέρα θα κάνω yoga. Μία άλλη μορφή είναι ο δευτερεύον επισκέπτης, ο οποίος θα πάει για διακοπές και θα συνδυάσει το ταξίδι του με την ευεξία. Δηλαδή, δεν θα πάει μόνο σε ένα spa retreat, αλλά θα ήθελε να κάνει ένα spa treatment κατά τη διάρκεια του ταξιδιού που είτε είναι business, είτε είναι αναψυχή. Οπότε, μια ευκαιρία που γεννιέται από αυτό είναι να έχουμε στο κατάλημά μας ή στο ξενοδοχείο, ό,τι έχουμε, ένα massage menu. Ένα spa, μια σάουνα, ένα χαμάμ, όλα τα καινούργια καταλύματα που γίνονται τώρα τελευταία έχουν περιλάβει αυτό το κομμάτι του spa, του wellness, αλλά ακόμα και ξενοδοχειακές μονάδες, όλες πλέον τώρα έχουν κάποιο spa massage room, γιατί υπάρχει αυτό το ενδιαφέρον, είτε συνήθως είναι για το δευτερεύον ταξιδιώτη που θέλει να κάνει λίγο wellness καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού του. Μπαίνουμε στην τάση νούμερο 9, το οποίο είναι το wellness travel, το luxury travel, συγγνώμη. Ταξίδια, luxury travel, υπάρχει αύξηση συζήτησης, γιατί αποτελούν σημαντική προτεραιότητα και δραστηριότητα για τα πλούσια άτομα. Υπάρχουν άρθρα τα οποία το αποδεικνύουν αυτό και επίσης σε έρευνες έχουν δείξει, η τελευταία στήλη είναι 78% των ατόμων οι οποίοι έχουν εισόδημα πάνω από $500,000 δίνουν 78% προτεραιότητα στο luxury travel. Υπάρχει η επιθυμία αποκλειστικότητας, η οποία είναι μία από τις 5 επιθυμίες των human desires, που είναι το Veblen effect, όπου η επιθυμία αυξάνεται με την τιμή και την αποκλειστικότητα για το status και το prestige το οποίο αποφέρει. Οπότε η επιθυμία των ανδρών για την αποκλειστικότητα έχει συμβάλει στην ανάπτυξη αυτής της αγοράς και με τον όρο αποκλειστικότητα εννοούμε κάτι είναι διαθέσιμο προς χρήση,
για συγκεκριμένες ομάδες λόγω του υψηλού κόστους τους. Κορυφαίοι παράγοντες που καθορίζουν πολυτελής εμπειρίας είναι δύο. Είναι η πρώτη και η δεύτερη μπάρα, εξαιρετική εξυπηρέτηση και αποκλειστικότητα. Μαζί, βέβαια, με privacy. Ευκαιρία, λοιπόν, που γεννιέται από το Luxury Travel είναι εφαρμογή στρατηγικών marketing αποκλειστικότητας. Είναι τα λεγόμενα Red Velvet Rope Marketing Techniques, τα οποία γίνονται είτε με την τιμή, είτε με τις φωτογραφίες, είτε με απλώς κείμενα και λόγια και φράσεις. Αυτό είναι κάτι ανερχόμενο και μας πάει τώρα στην τελευταία τάση, η οποία είναι το customer experience. Τι εκτιμούν περισσότερο οι πελάτες, οι ταξιδιώτες? Είναι την αποτελεσματικότητα, είναι το efficiency. Η αποτελεσματικότητα είναι η καλή απόδοση με την ελάχιστη σπατάλη χρόνου. Αυτό είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που θέλει κάποιος. Ταχύτητα, ευκολία, βοήθεια και φιλική εξυπηρέτηση. Δίνοντας, λοιπόν, στους πελάτες μια καλύτερη εμπειρία, θα αγοράσουν περισσότερο. Θα είναι πιστοί και σίγουρα θα μοιραστούν την εμπειρία τους όταν γυρίσουν πίσω. Στο γράφημα που βλέπουμε, το customer service είναι από τα πιο σημαντικά στις εταιρείες και 21% των επισκεπτών θα προτιμήσει να παραμείνει π.χ. σε ένα ξενοδοχείο με excellent customer service σε σχέση με άλλα πράγματα όπως τιμή και ασφάλεια και υγιεινή. Οπότε, το customer service είναι πολύ σημαντικό και οι υπάλληλοι έχουν σημαντική επιρροή στην εμπειρία. Το 71% σε μια έρευνα που έγινε είπανε ότι έχει μεγάλη σημασία στην εμπειρία που θα έχουν κατά το ταξίδι τους. Ευκαιρίες, λοιπόν, που έχουμε να δούμε από αυτό είναι να καλλιεργήσουμε και να ενισχύσουμε, λοιπόν, το customer service. Και τώρα μπαίνουμε στο δεύτερο κομμάτι της παρουσίασης, όπου τελειώνουμε με αυτό. Είναι η συναισθηματική νοημοσύνη. Πριν ένα χρόνο είχα δει το βίντεο του Brian Chesky, ο οποίος είπε «We're in the business of emotion of aspiration». Ο κλάδος μας είναι όντως ένας των συναισθημάτων. Βάσει αυτού, λοιπόν, σκέφτηκα να μιλήσουμε λίγο για τη συναισθηματική νοημοσύνη σε μια εποχή της τεχνητής νοημοσύνης και να πούμε τι είναι η συναισθηματική νοημοσύνη. Είναι η ικανότητα των ανθρώπων να αναγνωρίζουν και να κατανοούν και να αντιλαμβάνονται, εννοείται, τα δικά τους αλλά και τα συναισθήματα των άλλων. Υπάρχουν 4 διαστάσεις της συναισθηματικής νοημοσύνης, όπου βρίσκονται οι ικανότητες που κάνουν κάποιον αποτελεσματικό. Οι 4 δυνάμεις, θα τις δούμε και πιο κάτω, είναι η αυτογνωσία, η αυτοδιαχείριση, η διαχείριση σχέσεων και η κοινωνική επίγνωση. Θα ήθελα λίγο να διαβάσουμε όλοι, θα σας το διαβάσω εγώ αυτό, γιατί σε μία πρόταση μπορείτε να καταλάβετε γιατί είναι τόσο σημαντικό. Κάποιος πρέπει σε στοιχειώδη βαθμό να έχει αναπτύξει συναισθηματικές ικανότητες για να μπορεί να ανταπεξέλθει στη δυναμική μιας πώλησης, των επιθυμιών ή και των προσδοκιών ενός πελάτη, προκειμένου να πετύχει εξαιρετική επαφή και υπεροχή στην εξυπηρέτηση. Η συναισθηματική νοημοσύνη προτάθηκε για πρώτη φορά από τον κύριο Peter Salovey, ο οποίος τώρα είναι πρόεδρος του Yale University. Αλλά το βιβλίο του κύριου Daniel Goleman είναι αυτό που έκανε το concept πολύ δημοφιλή. Έκανε τη συνειδητοποίηση του EI παγκόσμια
και έχει μεταφραστεί σε 40 γλώσσες, έχει πουλήσει 5 εκατομμύρια αντίτυπα. Οι δεξιότητες για την εποχή της τεχνητής νοημοσύνης και το AI. Όπως σας είχα πει και στην αρχή της παρουσίασης, το AI κερδίζει έδαφος και οι προβλέψεις είναι ότι θα υπάρχει προτίμηση στα άτομα με υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη, γιατί τα συναισθητικά μηνύματα που στέλνουμε και δίνουμε κατά τη διάρκεια της επαφής μας είναι πολύ πιο περίπλοκα από ό,τι αυτή τη στιγμή μπορεί το AI να μιμηθεί. Έχει γίνει μια έρευνα από το Capgemini Institute, το οποίο κατέληξε στην έρευνά της με πάνω από περίπου 2.000 διευθυντικά στελέχη, ότι το 74% πιστεύει ότι η συναισθηματική νοημοσύνη θα γίνει μια απαραίτητη ικανότητα στο μέλλον του AI. Το AI, η συναισθηματική νοημοσύνη, διαμορφώνεται συνήθως στην παιδική ηλικία, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάποιος δεν την έχει διαμορφώσει στην παιδική ηλικία δεν μπορεί να την αποκτήσει αργότερα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να καλλιεργηθεί και να ενισχυθεί και υπάρχουν προγράμματα εκμάθησης AI και όλα και τα περισσότερα εταιρείες. Π.χ. την προηγούμενη εβδομάδα ήμασταν σε ένα συνέδριο στα Χανιά όπου ο Senior Director της VRBO είχε πει ότι στη δική τους εταιρεία έχει ήδη μπει ομάδα που μαθαίνουν στους υπαλλήλους για το AI και το καλλιεργούν. Τώρα, αυτό είναι σε μια εταιρεία η οποία έτυχε να μου το πει τυχαία την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά γίνεται παγκοσμίως και υπάρχει και αξιολόγηση πλέον AI σε καινούριους υπαλλήλους οι οποίοι μπαίνουν στο χώρο του τουρισμού. Θα ήθελα να δούμε λίγο τις 4 διαστάσεις και τις 12 ικανότητες. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρεια σε όλες τις ικανότητες του AI, απλώς θα δείτε ότι είναι πολλές και είναι σημαντικό να αναπτυχθούν οι δυνάμεις σε αυτές τις ικανότητες. Επειδή δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, θα δούμε μόνο 4 από αυτές. Η πρώτη είναι η αυτογνωσία, όπως σας είχα πει νωρίτερα, όπου μας επιτρέπει να κατανοούμε πώς τα συναισθήματα επηρεάζουν εμάς, αλλά και το περιβάλλον μας. Υπάρχει και η συναισθηματική ισορροπία, όπου είναι η ικανότητα να κρατάμε υπό έλεγχο τα συναισθήματά μας και να παραμείνουμε νηφάλιοι. Γιατί πάντα θα υπάρχουν προβλήματα, πάντα θα υπάρχουν διακοπές νερού, διακοπές ρεύματος, κάτι θα πάει στραβά. Είναι αναπόφευκτο θα γίνει. Όταν θα γίνει αυτό και θα έχουμε τον ταξιδιώτη, ο οποίος θα είναι σε high red alert, ότι έχει συμβεί κάτι, αυτή είναι μια ικανότητα όπου πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και να παραμείνουμε ήρεμοι και νηφάλιοι. Νούμερο 3, η ενσυναίσθηση. Νομίζω όλοι τη γνωρίζουμε. Να αντιλαμβάνουμε τα συναισθήματα των άλλων, του ταξιδιώτη, πώς νιώθει εκείνη τη στιγμή και να μπορούσαμε να κατανοήσουμε την οπτική του. Και τέλος, είναι το conflict management, η επίλυση συγκρούσεων και είναι η ικανότητα να βοηθάμε τον άλλον σε μια τεταμένη κατάσταση και να μπορούμε μαζί να βρούμε μια κοινή λύση η οποία θα είναι αποδεκτή. Τα προβλήματα, όπως έχουμε πει, είναι πάντα θα υπάρχουν, δεν μπορούν να καταργηθούν όσο και να προσπαθούμε. Στην e-Tour προσπαθούμε στην απόλυτη εξυπηρέτηση πελατών και του ποιοτικού ελέγχου, γιατί ελέγχονται τα σπίτια τακτικά, να μπορούμε να προλαμβάνουμε, να βλέπουμε ώστε να μην γίνονται. Οι πελάτες μας, λοιπόν, αναγνωρίζουν ότι προσπαθούμε και αναγνωρίζουμε ότι προσπαθούμε να λύσουμε ό,τι πρόβλημα πιθανόν θα δημιουργηθεί και γι' αυτό το λόγο έχουμε μόνο 1% των πελατών οι οποίοι πήγανε στην Airbnb για να τους λύσει το πρόβλημα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό, το οποίο πήγε γιατί μάλλον του είπαμε εμείς να πάει, γιατί προφανώς μπορεί να ζητάει για παραπάνω χρήματα ή ήταν κάποιος ενδεχομένως εκμεταλλευόταν μια κατάσταση. Αλλά είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό. Αυτό σημαίνει ότι έχουν λυθεί από πριν τα πάντα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να λυθούν πριν γίνουν escalate. Αυτό μετά βοηθάει και σε εσάς να πάρετε την απόλυτη κριτική,
αφού δει ο άλλος ότι προσπαθεί στην επίλυση του προβλήματος, να πάρει την απόλυτη κριτική, την πεντάστρη, την οποία θα σας βοηθήσει μετέπειτα τον επόμενο χρόνο ή στην επόμενη σεζόν να πάρετε και άλλες κρατήσεις. Δηλαδή, συνδέονται άμεσα. Ό,τι και να έχει συμβεί, αν δει ο πελάτης ότι έχετε προσπαθήσει, ότι έχετε δώσει τον καλύτερο εαυτό, παρόλο που έμεινε μία μέρα με ένα πρόβλημα, θα το εκτιμήσει και παρόλο αυτό θα δώσει ένα πολύ καλό review. Η Τούρη έχει πάρα πολύ υψηλή βαθμολογία σε σχέση με το σύνολο των καταλυμάτων της και ουσιαστικά είναι γι' αυτό το λόγο. Γιατί έχει καταφέρει να έχει την εξαιρετική εξυπηρέτηση πελατών, τον έλεγχο ποιότητας που έχουμε πει που πάντα πρέπει να υπάρχει και εννοείται τις ενημερωμένες καταχωρήσεις. Αυτό που υπάρχει και βλέπουν είναι αυτό που πρέπει να δουν όταν φτάσουν. Όπως είναι η φωτογραφία, όπως γράφει, ό,τι είναι. Με όλα αυτά, εμείς και εσείς μπορείτε να πετύχετε την απόλυτη βαθμολογία. Όπως βλέπετε εδώ, υπάρχει στη VRBO 4,9, στην Airbnb 4,94, αλλά να δείτε σε πόσες χιλιάδες reviews. Είναι πάρα πολύ βαθμολογία σε σχέση με τον αριθμό κρατήσεων. Στη Google, όλοι έχουμε πλέον Google Business. Και στη Booking είναι το τελευταίο 9,8. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ και θα παραμείνω στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Θα ήθελα και εγώ εκ μέρους να ευχαριστήσω την ομάδα της City για την βοήθεια που δώσαν όλοι και την συμπαράσταση στην παρουσίασή μου. Το συνάδελφό μου που μου έκανε τα υπέροχα γραφιστικά, κάπου εδώ, το Σταύρο, το Σπάρτσι, και τον κύριο Βασιλάκη για το coaching και την έμπνευση της παρουσίασης τη σημερινή. Τέλος, πριν ξεκινήσουμε το question, για να μην ξεχάσω, εννοείται μπορείτε να έρθετε να μιλήσετε με την ομάδα μας στο booth, αν έχετε κάτι που θέλετε να μιλήσουμε κατηδίαν. Και τώρα παραμένω στη διάθεσή σας για οτιδήποτε θέλετε να με ρωτήσετε. Έχουμε ερωτήσεις σχετικά είτε με το θέμα ή μπορεί να είναι και κάτι διαφορετικό. Ναι, παρακαλώ. Έρχεται η κυρία Αλεξάνδρα με το μικρόφωνο, η κυρία με το καφέ. Γεια σας. Καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω τις πηγές σας, τις αναφέρετε στα slide. Ναι. Και, συγγνώμη, να προσθέσω, είναι παγκόσμιες ή αφορούν την Αμερική, ας πούμε. Πιο συγκεκριμένα, μου έκανε εντύπωση τα ταξίδια με την ευρύτερη οικογένεια. Ποιες περιοχές αφορά? Ευχαριστώ. Ναι. Οι πληροφορίες βγήκανε είναι World Travel, είναι παγκόσμιες, σχετικά με τις οικογένειες έχουν βγει από το Skift. Είναι το 2024, είναι για το 2024, World Travel. Είναι παγκόσμια οι πληροφορίες αυτές. Είναι ο κύριος εκεί με το μπλε. Γεια σας. Καλημέρα. Είχα παρακολουθήσει και πέρσι και είχαν πει ότι θα δραστηριοποιηθείτε και στην Αθήνα. Έχετε ξεκινήσει? Είναι να γίνει το 2025. Οκ, και μία ακόμα ερώτηση. Ναι. Για μία βίλα, η οποία ας πούμε ότι κοστολογείται περίπου 300 με 600 ευρώ το βράδυ. Ναι. Για high season. Υψηλή περίοδο. Σωστά. 600 ευρώ υψηλή περίοδο, ναι. Με τι πληρότητα θεωρείτε επιτυχημένη? Για τη high season, πιστεύω ότι η πληρότητα πρέπει να κουμπάει πάνω από το 93%. 93% για τη high season. Και για low season? Εξαρτάται την περιοχή, θα μου πείτε. Κοιτάξτε, πλέον αυτό που θα ήθελα να πω σε όλους είναι ότι στην e-Touri βλέπουμε μία αύξηση στο shoulder season, το οποίο είναι Μάιο, Ιούνιο, Σεπτέμβριο, αλλά επιβεβαιώθηκε
από εταιρείες που έχουν data, όπως Key Data και VRBO, σε ένα πρόσφατο σεμινάριο το οποίο είχα πάει, ότι ο Απρίλιος, ο Μάιος, ο Ιούνιος, ο Σεπτέμβριος έχουν αυξητική τάση σε πληρότητα σε όλη την Ευρώπη. Όχι μόνο στην Κρήτη ή στην Ελλάδα. Και έχουν πει ότι υπάρχουν δύο λόγοι γι' αυτό. Ο πρώτος λόγος είναι επειδή ο ταξιδιώτης θέλει να αποφύγει την υψηλή ζέστη. Αυτός είναι ένας λόγος που προσπαθούν να δικαιολογήσουν αυτή την αυξητική πληρότητα Απρίλιο-Μάιο. Θα σας πω για την πληρότητα όμως. Και ο δεύτερος λόγος είναι θέλουν να αποφύγουν τη συμφόρηση της high season και τις υψηλές τιμές, γιατί όλοι πιέζονται οικονομικά. Οπότε, επειδή έχουμε δει εμείς, μας το επιβεβαιώσανε και ενδεχομένως θα το δείτε και εσείς, για πιο υψηλές πληρότητες στους περιφερειακούς μήνες. Όσο αφορά τώρα για μία πληρότητα π.χ. Ιουνίου, θα λέγαμε αρχικά ότι ένα 85% μπορεί να ήταν πολύ καλό, αλλά θεωρώ ότι τώρα πλέον και ο Ιούνιος έχει τη δυνατότητα να φτάσει στο 95%. Εγώ προσωπικά, από τη δική μου εμπειρία, έχω φτάσει η πληρότητα στον Ιούλιο και στον Αύγουστο ακόμα και 100%, 97%, με σωστό calendar management. Και επίσης πρέπει να είναι ο ιδιοκτήτης πρόθυμος να ανοίξει κάποιο κενό που θα προκύψει. Γιατί αν δεν θα το ανοίξετε, δεν πρόκειται να φτάσετε την πληρότητα του 95% και 97%. Αλλά νομίζω ότι πάνω από 90% είναι μια πολύ καλή πληρότητα. Για τον Απρίλιο θα σας έλεγα ότι να έχετε ένα στόχο τουλάχιστον 50%, αλλά μπορείτε και παραπάνω. Νομίζω ότι η τάση θα σας βοηθήσει. Θεωρείτε ότι φτάνει μόνο μέσω διαφήμισης, Airbnb, Booking και κάποιο Facebook ad για να φτάσει σε αυτή την πληρότητα? Υπάρχουν πολλά πράγματα που θα μπορούν να φτάσουν. Το πρώτο είναι η τιμή. Δεύτερο είναι το calendar management. Δηλαδή, αν αφήσετε τις κρατήσεις σας να σας πέσουν όπως να είναι, δεν θα συμβεί αυτό. Γιατί μετά θα προσπαθείτε να καλύψετε κάποια κενά που ενδεχομένως θα τα καλύψετε ενδεχομένως σε πιο μικρή τιμή. Οπότε είναι η τιμή, το calendar management. Η τιμή όμως η έγκαιρη τιμή. Όχι να ξεκινήσετε πολύ ψηλά και μετά να κατεβάζετε. Ίσως το αντίθετο, θα έλεγα. Πιο στοχευμένα και ανάλογα με την πληρότητα να ανεβαίνετε. Είναι ένας συνδυασμό πραγμάτων, το οποίο για να αποκτήσετε υψηλή πληρότητα το καλοκαίρι, θα πρέπει να αποφεληθείτε από την κινητικότητα και τις κρατήσεις τον Απρίλιο και τον Μάιο. Για να σας βοηθήσουν να γράψουν αυτοί που θα φύγουν τον Απρίλιο και τον Μάιο, να γράψουν κάτι. Γιατί θα είναι η πιο πρόσφατη. Πολύ σωστά. Ο αλγόριθμος δίνει συνεχόμενες κρατήσεις. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, να είστε καλά. Είναι η κυρία εδώ με τον γκρι. Καλημέρα. Γεια σας. Πώς επιτυγχάνετε το σωστό calendar management? Χρησιμοποιούμε τη Web Hotelier. Ναι, είναι πιο περίπλοκο αν δεν έχετε κάποια εργαλεία. Υπάρχει τρόπος, αν έχετε π.χ. μόνο Airbnb, μου λέτε, ναι. Υπάρχει τρόπος, απλώς είναι λίγο πιο περίπλοκος, αλλά και πάλι υπάρχει τρόπος. Αφήνετε πότε επιτρέπεται να μπει και πότε δεν επιτρέπεται να μπει. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα, είναι λίγο πιο περίπλοκη. Ναι. Νομίζω ότι έχουμε τελειώσει με τις ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ και πάλι και εύχομαι να σας έδωσα food for thought και να σας βοήθησα να σκεφτείτε και κάτι φεύγοντας. Καλή σας μέρα και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.